Γεια σας. Καλώς ήρθατε στη νέα μας ψηφιακή πλατφόρμα που στόχο της έχει να υποστηρίξει και να ανακουφίσει ψυχολογικά, αλλά ακόμα και πρακτικά αν αυτό είναι εφικτό, όσους πολίτες όπως εσείς νιώθετε ότι έχετε πληγεί ψυχολογικά αλλά ακόμα και πρακτικά από την πανδημία και από την καινούρια COVID-19 Καλημέρα. πραγματικότητα. Σας ακούω. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω πώς έφτασα μέχρι εδώ. Δεν ξέρω ποια διαδρομή ακολούθησα. Δεν έχω ιδέα, υποψίες μόνο. Εκείνη τη μέρα στο σούπερ μάρκετ νομίζω ξεκίνησε. Είχα καλή διάθεση μέχρι που τον είδα στο καθρέφτη του ασανσέρ να κρατάει ένα καρότσι. Ένα ταλαιπωρημένο τύπο με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια να με κοιτάει συνοφριωμένος. Με ένα τεράστιο λεκί από σάλτσα στην μπλούζα, ξεχυλωμένη φόρμα, μια κοιλιά να προεξέχει και κάτι τσουλούφια να πετάνε μες στη λίγδα. Δεν μπορεί να είμαι αυτός. Εγώ σκέφτηκα, δεν μπορεί να έχω γίνει έτσι. Αυτό είναι. Από τότε αποφεύγω να με κοιτάω. Κακός γιατί είστε ιδιαίτερα εγωιτευτικός. Δεν θα ξεχάσω όμως εκείνο το βράδυ. Ήμασταν όλη νύχτα μαζί, κάναμε έρωτα μέχρι που ξημέρωσε. Θυμάμαι όταν πήγα στο μπάνιο και με είδα, είπα «Ρε φίλε, είσαι πολύ ωραίος». Όχι γιατί είσαι εσύ, εγώ, γιατί είμαι εγώ εσύ. Όχι, όχι. Έχεις πιει, έχεις φάει, έχεις καπνίσει, έχεις και παρόλα αυτά είσαι ωραίος, λάμπεις, σαν να έχεις καταπιεί προβολέα. Πριν μερικές μέρες την πήρα ένα τηλέφωνο. Θέλω να μιλήσουμε, της είπα. Τι να πούμε, αυτά που δεν έχουμε πει της απάντησα. Δεν μπορώ τώρα, έχω δουλειά, θα σε πάρω αργότερα. Και σας πήρε. Πήρε την επόμενη μέρα, αλλά δεν απάντησα. Δεν είχε νόημα πια, είχε χαθεί η στιγμή. Γιατί όλα θέμα στιγμής είναι. Έχει μια αγωνία η στιγμή, να είναι η σωστή, να μην τη παταλήσεις, να τη ζήσεις, να την κάνεις να έχει διάρκεια. Και να το κάνεις γρήγορα, αστραπιαία, γιατί μετά περνάει και χάνεται. Όλα χάνονται εκτός από την κακή μου διάθεση. Σαν να έχω ένα σύννεφο πάνω από το κεφάλι και εκεί που πάω να χαρώ, παφ, σκοτεινιάζει. Άλλοι πάνε στο πάρκο βόλτα με το τέρι τους, με το παιδί τους, με το σκύλο τους. Εγώ με το σύννεφο. Πώς μπήκε? Δεν ξέρω πώς μπήκε. Ναι, αλλά κάντε focus στο πώς μπήκε, πότε, πώς. Κάποια στιγμή βρήκε την πόρτα ανοιχτή και μπήκε. Πάντα αφήνω τις πόρτες ανοιχτές. Ενώ η μάνα μου κλειδώνει. Κλειδώνει καλά, βάζει σύρτη, βάζει και μια καρέκλα πίσω από την πόρτα. Τώρα τελευταία βάζει και ένα βάζο πάνω στην καρέκλα για να ακούσει από το σπάσιμο ότι κάποιος μπήκε. Εγώ νομίζω ότι κατά βάθος θέλει να μπει κάποιος. Θέλει να κινδυνεύσει. Για να νιώσει σημαντική, για να έχει να διηγείται την περιπέτειά της, το πώς γλίτωσε από τον αδίστακτο κακοποιό. Ότι κάποιος μπήκε. Ενώ εγώ ανοιχτά όλα. Είμαι εδώ. Σας ακούω. Ανοιχτά, ανά πάσα στιγμή για να μπορώ να φύγω, αλλά δεν έφυγα. Ο λόγος. Οι πόρτες ορθά άνοιχτες, η έξοδος ελεύθερη και εγώ εκεί μέσα, καθυλωμένος. Για ποιο λόγο? Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, έκανα κάτι μακροβούτια και έμενα κάτω από το νερό μέχρι να σκάσω. Μέχρι να σκάσουν τα πνευμόνια μου. Α, πάμε σε αναδρομή. Ναι. Πείτε μου. Δεν φοβόμουν καθόλου μήπως πνιγώ. Μήπως δεν προλάβω να φτάσω στην επιφάνεια. Μετά έρχεται ο φόβος όσο μεγαλώνεις. Πάει μαζί με την ωριμότητα. Τώρα φοβάμαι. Φοβάμαι μην αρρωστήσω, μην μείνω άφραγκος, μην μου κόψουν το ίντερνετ. Τον ιό, Φοβάμαι τη φαλάκρα, τα περιττά κιλά, την έλλειψη στήσης. τα κρούσματα, το συνοστισμό, Φοβάμαι τη μοναξιά, τις μάσκες, την απόσταση, το αεροπλάνο, το λογαριασμό της ΔΕΗ, του τηλεφώνου, την εφορία, τις ΜΕΘ. τους αποχαιρετισμούς, Κατανοητό. εμένα. Εσάς γιατί? Και τη μνήμη φοβάμαι.
Την νοσταλγία. Γιατί η νοσταλγία σημαίνει ήττα. Σημαίνει πως το πριν ήταν καλύτερο από το τώρα. Από την άλλη όμως, αν δεν νοσταλγείς, σημαίνει πως μπορεί τίποτα να μην σε έχει κάνει να νιώσεις τόση ευτυχία για να το νοσταλγήσεις. Ακριβώς. Λυπάμαι όμως, αλλά ο χρόνος σας έχει λήξει. Ελπίζω να νιώθετε καλύτερα μετά από αυτή την συνομιλία. Θέλω να σκεφτείτε πάρα πολύ καλά όλα όσα είπαμε και να μην διστάσετε να ανανεώσετε το χρόνο σας στη νέα μας ψηφιακή πλατφόρμα covid19support.gr. Και θέλω να θυμόσαστε πάντα πως μετά τη βαρύ χειμωνιά έρχεται η άνοιξη. Καλή σας συνέχεια.